Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για την κοινωνική, συναισθηματική, ηθική και πνευματική ανάπτυξη των παιδιών της μέσης παιδικής ηλικίας περίπου δημοτικού. Σύμφωνα με τον Έριξον, η επιτυχία στο στάδιο αυτό θα χαρακτηριστεί από την επίτευξη της φιλοπονίας ή εργατικότητας σε αντίθεση με την κατωτερότητα. Η φιλοπονία είναι η αίσθηση του παιδιού ότι ελέγχει το περιβάλλον και είναι υπαρκές και ικανό να ανταποκριθεί στις προκλήσεις του. Αντίθετα, η κατωτερότητα είναι η αίσθηση του παιδιού ότι απέτυχε να ανταποκριθεί στις παραπάνω προκλήσεις λόγω ανικανότητας. Πώς διαμορφώνεται η αντίληψη του εαυτού στη σχολική ηλικία? Η εστίαση τώρα μετατοπίζεται από τα εξωτερικά σωματικά χαρακτηριστικά στα εσωτερικά ψυχολογικά. Το παιδί συνειδητοποιεί ότι μπορεί να είναι καλό και αποτελεσματικό σε μερικά πράγματα, αλλά όχι τόσο σε άλλα. Η έννοια του εαυτού ξεκινά να χτίζεται από τότε που το παιδί ως βρέφος αρχίζει να βλέπει τον εαυτό του ως ξεχωριστή οντότητα από τον γονέα και ειδικότερα τη μητέρα, ότι δεν αποτελεί πλέον μέρος του σώματος της μητέρας, αλλά ξεχωριστό άνθρωπο. Και διαμορφώνεται από την ερμηνεία που δίνουμε στο τι οι σημαντικοί άλλοι πιστεύουν για μας. Δηλαδή το τι πιστεύει το παιδί ότι οι γονείς του, κατά πρώτο λόγο τα αδέρφια του, οι δάσκαλοι και κατ' επέκταση οι φίλοι πιστεύουν γι' αυτό. Η έννοια του εαυτού διακρίνεται σε 3 επιμέρους έννοιες: την αυτοεικόνα, το τι πιστεύω για τον εαυτό μου, δηλαδή το γνωστικό κομμάτι. Δεύτερο, την αυτοεκτίμηση, το τι νιώθω για τον εαυτό μου, δηλαδή το συναισθηματικό κομμάτι. Και τρίτο, την αυτοπαρουσίαση, το πώς παρουσιάζω τον εαυτό μου στους άλλους, δηλαδή το συμπεριφορικό κομμάτι. Ο Κούλ είχε δώσει την έννοια ο καθρεφτιζόμενος εαυτός. Είναι η ιδέα ότι οι άλλοι άνθρωποι λειτουργούν ως καθρέφτης, στον οποίο βλέπουμε τον εαυτό μας. Και οι πράξεις και οι συμπεριφορές των άλλων απέναντί μας δίνουν μηνύματα για το ποιοι είμαστε. Η λέξη αυτοεκτίμηση, esteem, προέρχεται από το λατινικό estimare, που σημαίνει υπολογίζω, εκτιμώ, και άρα η αυτοεκτίμηση αναφέρεται στις θετικές και αρνητικές αξιολογήσεις μας για τον εαυτό μας. Αντανακλάται στο βαθμό που συμφωνούμε ή διαφωνούμε, συνήθως, με δηλώσεις του τύπου «είμαι ένα άτομο που αξίζει» ή σε γενικές γραμμές «είμαι ευχαριστημένος» ή «ευχαριστημένη από τον εαυτό μου». Η αυτοεκτίμηση είναι γενικά ψηλή στην προσχολική και στην παιδική ηλικία, αλλά αρχίζει να μειώνεται με την είσοδο στην εφηβεία γύρω στο 12ο έτος, όταν τα παιδιά αλλάζουν σχολική βαθμίδα, το σώμα τους αλλάζει και διαμορφώνεται διαφορετικά, αλλά ορισμένα παιδιά εμφανίζουν και σταθερά χαμηλή αυτοεκτίμηση λόγω χαρακτηριστικών της προσωπικότητας τους. Ένας υπολογισμός της αυτοεκτίμησης μας δείχνει ότι η αυτοεκτίμηση είναι ευθέως ανάλογη και έχει θετική συνάφεια με τις επιδόσεις μας, ενώ είναι αντιστρόφως ανάλογη και έχει αρνητική συνάφεια με τους στόχους που βάζουμε. Επίσης, η αυτοεκτίμηση μας επηρεάζεται όχι απλώς από το τι μας συμβαίνει εξωτερικά στην αντικειμενική πραγματικότητα, αλλά κυρίως το τι συμβαίνει μέσα μας, πώς ερμηνεύουμε δηλαδή αυτά που έχουμε, τις επιτυχίες μας και τις αποτυχίες μας. Πηγές για την ανάπτυξη της αυτοεκτίμησης είναι συνήθως προσωπικές εμπειρίες και δεξιότητες που έχουμε, η ερμηνεία αυτών των προσωπικών εμπειριών, αποτυχιών, επιτυχιών, το πόσο σημαντική είναι οι τομείς που έχουμε κάποιες προσωπικές εμπειρίες αποτυχίας ή αποτυχίας για την αυτοεκτίμηση μας,
και οι κοινωνικές συγκρίσεις που κάνουμε με άλλα πρόσωπα. Η αυτοεκτίμηση επίσης σχετίζεται με την ψυχική υγεία, η οποία εξαρτάται από τον βαθμό ασυμφωνίας, δηλαδή πόσο μεγάλη είναι η απόσταση μεταξύ του πραγματικού μου εαυτού από τον εαυτό του πρέπει ή τον ιδανικό εαυτό που θα ήθελα να είχα, πόσο σπουδαίος είναι ο τομέας της ασυμφωνίας στο συγκεκριμένο θέμα για την αυτοεκτίμηση μου και το είδος της ασυμφωνίας. Αν δηλαδή η διαφορά είναι μεταξύ του πραγματικού εαυτού και του εαυτού του πρέπει, βιώνω συναισθήματα ενοχής, ντροπής, ενώ αν η διαφορά είναι μεταξύ του πραγματικού εαυτού και του ιδανικού εαυτού, βιώνω συναισθήματα λύπης ή κατάθλιψης. Υπάρχουν πολλοί τρόποι και στρατηγικές για να αναπτύξουμε την αυτοεκτίμηση στα παιδιά ή και στον εαυτό μας, όπως τον εκφράζουμε αγάπη, ζεστασιά και στοργή και τη χωρίς όρους αποδοχή του παιδιού μας ως πρόσωπο. Να διαχωρίζουμε τη συμπεριφορά και τις πράξεις του παιδιού από το ίδιο το άτομο. Το να επενούμε τα θετικά στοιχεία κάθε παιδιού και να το βοηθούμε να εστιάζεται στις δυνατότητες μάλλον παρά τις αδυναμίες του. Να είμαστε θετικό πρότυπο αυτοεκτίμησης και πολλά άλλα. Όσον αφορά τις φιλίες, η κοινωνική ικανότητα των παιδιών αντανακλάται στην ικανότητα τους να εντάσσονται σε κοινωνικές ομάδες και να αναπτύσσουν βασικές κοινωνικές δεξιότητες που είναι σημαντικές για την αποδοχή τους από τους συνομιλίκους. Ο Γκότμαν είχε διακρίνει 5 κατηγορίες κοινωνικής θέσης ανάλογα με τη δημοτικότητα των παιδιών. Πρώτα είναι τα κοινωνιομετρικά αστέρια, ιδιαίτερα δημοφιλείς. Ακολουθούν οι δημοφιλείς που έχουν ψηλό βαθμό αλληλεπίδρασης με τους συνομιλίκους, οι στιγματισμένοι από το δάσκαλο με συχνές συγκρούσεις με τους εκπαιδευτικούς, οι περιοθεωροποιημένοι που είναι μη αναμεμειγμένοι, αγνοημένοι μάλλον παρά απορριμμένοι, και οι κοινωνιομετρικά απορριμμένοι που μπορεί να είναι είτε πολύ επιθετικοί ή πολύ αποτραβηγμένοι. Συνήθως τα παιδιά κάνουν μια κοινωνική σύγκρουση προς τα κάτω, δηλαδή συγκρίνουν με άτομα που είναι εμφανώς λιγότερο επιτυχημένα από τα ίδια, γιατί αυτό προστατεύει την αυτοεκτίμησή τους. Η διαμόρφωση δεσμών φιλίας παρέχει στα παιδιά συνήθως συναισθηματική υποστήριξη, τα βοηθά στην αντιμετώπιση του στρες, τα βοηθά να ρυθμίζουν και να ελέγχουν τα συναισθήματά τους, αποτελούν μέσο άσκησης στην επικοινωνία, προάγουν την νοητική ανάπτυξη και βοηθούν στην απόκτηση διαπροσωπικών ικανοτήτων. Διακρίνονται σε στάδια. Μεταξύ 4 και 7 ετών βασίζονται κυρίως στη συμπεριφορά των άλλων, 8 με 10 ετών βασίζονται στην εμπιστοσύνη και 11 με 15 βασίζονται στην ψυχολογική εγκύτητα. Τα χαρακτηριστικά ενός δημοφιλούς παιδιού είναι το ότι συνήθως βοηθά τους άλλους και συνεργάζεται, έχει καλή αίσθηση του χιούμορ, κατανοεί τα συναισθήματα των άλλων, προσαρμόζεται εύκολα σε κοινωνικές καταστάσεις και έχει καλές δεξιότητες στη λύση διαπροσωπικών προβλημάτων. Πώς επηρεάζει το φύλο τις φιλίες? Συνήθως τα παιδιά αυτής της ηλικίας παίζουν με φίλους του ιδίου φύλου και αποφεύγουν τις συναλλαγές με το άλλο φύλο. Υπάρχει και η λεγόμενη οριακή δραστηριότητα, η εισβολή στην περιοχή του άλλου, η οποία παίρνει συνήθως συναισθηματική χρειά και επιβεβαιώνει τα σαφή όρια μεταξύ των δύο φύλων. Οι φιλίες των αγοριών πραγματοποιούνται σε μεγάλα δίκτυα, ομάδες και έχουν αυστηρή ιεραρχία κυριαρχίας από τον πιο ισχυρό στο λιγότερο. Το αγόρι προσπαθεί να κρατήσει και να βελτιώσει, αν είναι δυνατό, τη θέση του στην ιεραρχία. Αντίθετα, οι φιλίες των κοριτσιών εστιάζονται σε μία ή δύο καλές φίλες παρόμοιας κοινωνικής θέσης.
Οι διαφωνίες επιλύονται με συμβιβασμούς και υποχωρήσεις. Μπορεί να γίνουν συγκρουσιακές, ιδιαίτερα με άλλα κορίτσια που δεν ανήκουν στην ομάδα τους. Και ο λόγος, γλώσσα που χρησιμοποιούν, είναι λιγότερο συγκρουσιακός από αυτή των αγοριών. Όσον αφορά τα κοινωνικο-συναισθηματικά προβλήματα στην παιδική ηλικία, παρατηρείται βίαιη συμπεριφορά και καταπάτηση των δικαιωμάτων των άλλων, αρνητική και αποκλίνουσα συμπεριφορά, όπως έντονη δυσκολία συμμόρφωσης, επίμονος αρνητισμός και εχθρικότητα, διαταραχή ελλειμματικής προσοχής, ΔΕΠ, με μεγάλη δυσκολία συγκέντρωσης της προσοχής, υπερκινητικότητα, μεγάλη δυσκολία να μείνει κανείς ακίνητος και συνδυασμός των δύο πιο πάνω, το λεγόμενο ΔΕΠΗ, όπου συνυπάρχει διαταραχή ελλειμματικής προσοχής με υπερκινητικότητα. Ο εκφοβισμός στο σχολείο είναι ένα συχνό πρόβλημα. Περίπου 85% των κοριτσιών και 80% των αγοριών αναφέρουν ότι έχουν υπάρξει θύματα σχολικού εκφοβισμού. Άλλα παιδιά έρχονται αντιμέτωπα με τον ηλεκτρονικό εκφοβισμό, ο οποίος μπορεί να είναι πιο επώδυνος, γιατί γίνεται ανώνυμα. Και θύτες είναι συνήθως 90% των παιδιών σχολικής ηλικίας, ακόμα και από την προσχολική ηλικία. Τα χαρακτηριστικά των θυμάτων είναι συνήθως μοναχικά και παθητικά παιδιά. Συχνά κλαίνε εύκολα, δεν έχουν τις κοινωνικές δεξιότητες που θα απέτρεπαν συνθήκες εκφοβισμού. Ενώ οι θύτες είναι γύρω στο 10 με 15%, οι οποίοι εκφοβίζουν τους άλλους. Ένα 50% των θύτων προέρχονται από οικογένειες με ιστορικό κακοποίησης και είναι παιδιά που παρακολουθούν συχνά σκηνές βίας και παρεκτρέπονται περισσότερο στο σπίτι και στο σχολείο από τα άλλα παιδιά. Όταν η συμπεριφορά τους δημιουργεί προβλήματα, συχνά προσπαθούν με ψέματα να αποφύγουν τις συνέπειες και δεν δείχνουν μεταμέλεια για τις πράξεις τους. Τρόποι για μείωση των περιστατικών εκφοβισμού είναι η ένταξη παιδιών σε ειδικά σχολικά προγράμματα, εκπαίδευση των παιδιών να παρεμβαίνουν σε περιπτώσεις εκφοβισμού αντί να παρακολουθούν παθητικά το γεγονός, η ενδυνάμωση τους να υπερασπίζονται τα θύματα, η άρνηση του παιδιού να εμπλακεί στην πρόκληση που δημιουργεί ο θύτης και η ενημέρωση και επιμόρφωση του γονέου. Ένα άλλο σημαντικό πρόβλημα είναι το διαζύγιο. Το παιδί σε αυτή την ηλικία συνήθως κατηγορεί τον εαυτό του ως υπεύθυνο για το διαζύγιο των γονιών και μπορεί να παρουσιάσει διάφορα ψυχολογικά προβλήματα προσαρμογής για μια περίοδο περίπου από 6 μηνών μέχρι και 2 χρόνων, όπως άγχος, κατάθλιψη, διαταραχές στον ύπνο, φοβίες και άλλα. Η παιδική κακοποίηση διακρίνεται σε παραμέληση, είτε φυσική, ιατρική, συναισθηματική, εκπαιδευτική, σε φυσική κακοποίηση, σε συναισθηματική κακοποίηση και σε σεξουαλική κακοποίηση. Όσον αφορά την ανάπτυξη της ηθικής, πολύ γνωστός είναι ο Κόλμπερ, που πρότεινε μια σειρά σταδίων στην ανάπτυξη της ηθικής σκέψης και μίλησε για τα λεγόμενα ηθικά διλήμματα. Πρόσφερε μια καλή περιγραφή της ηθικής σκέψης και κρίσης, αλλά όχι τη σχέση της με την ηθική συμπεριφορά. Έχει επίσης δεχτεί κριτική ότι βασίστηκε αποκλειστικά σε άτομα στο δυτικό κόσμο και κυρίως σε άνδρες και αγόρια. Άλλη θεωρία της ηθικότητας δίνεται από την Gilligan, που επίσης διακρίνει την ηθικότητα σε 3 στάδια, όπως είναι η ατομική επιβίωση, η καλοσύνη ως αυτοθυσία και η ηθικότητα της μη βίας. Όσον αφορά τη θρησκευτική πίστη, τα παιδιά βρίσκονται τώρα στο λεγόμενο μυθικό κυριολεκτικό στάδιο. Οι θρησκευτικές αρχές βασίζονται σε συγκεκριμένες ιστορίες, αφηγήσεις,
που προέρχονται από κοινωνικοπολιτισμικές και βιβλικές πηγές. Η χρήση συμβόλων και η συμμετοχή στις γιορτές και της θρησκευτικής κοινότητας ενισχύουν τις θρησκευτικές πεποιθήσεις, αλλά το παιδί σε αυτό το στάδιο έχει μια πίστη στη δικαιοσύνη και αμοιβαιότητα του Θεού με έννοια ανθρωπομορφική, δηλαδή θεωρεί ότι εφόσον εγώ προσφέρω κάτι που θέλει ο Θεός και ο Θεός είναι υπόχρεος να μου ανταποδώσει πίσω αυτά που θέλω και ζητώ. Τέλος, όσον αφορά τους τύπους των γονέων σε θέματα διαπαιδαγώγησης, διακρίνονται οι δημοκρατικοί γονείς πρώτον, αυταρχικοί δεύτερον, υποχωρητικοί ή υπερπροστατευτικοί και αδιάφοροι. Οι δημοκρατικοί χαρακτηρίζονται από δημοκρατικότητα και συνεργατικότητα, οι αυταρχικοί από απαιτητικότητα, ανταγωνιστικότητα, απολυταρχικότητα και αυταρχικότητα, οι αδιάφοροι από αποσύνδεση, αδιαφορία και περιφρόνηση προς το παιδί και οι υποχωρητικοί ή υπερπροστατευτικοί από υπερικανοποίηση των αναγκών του παιδιού και προστατευτική υπεραπασχόληση με αυτό. Σας ευχαριστώ.